Με επιτυχία πραγματοποιήθηκαν χθες το βράδυ τα εγγένεια της έκθεσης φωτογραφίας για το κάστρο από την εθελοντική ομάδα δράσης στο κάστρο της Χίου, ένας χαμένος παράδεισος, με τίτλο Φρούριο Χίου Σεριάννης στις γειτονιές του χθες. Στα εγγένεια της έκθεσης παρευρέθηκε πλήθος κόσμου, ενώ το παρέων έδωσε ο Υπουργός Εσωτερικών Χάρης Καστανίδης και ο Αντιδήμαρχος Χίου Παντελής Στεφάνου. Στην κάμερα της Χίος Πρέσ έκαναν δηλώσεις ο εδωσιμολογιότητος Γεώργιος Λιαδής, ο Αντιδήμαρχος Χίου Παντελής Στεφάνου, καθώς και το μέλος της εθελοντικής ομάδας δράσης, το κάστρο της Χίου, ένας χαμένος παράδεισος, Αριστούλα Σαρή. Δείτε τι δήλωσαν. Εγώ καταρχήν να εκφράσω τα συγχαρητήρια μου προσωπικά, αλλά και να μεταφέρω τις ευχές και ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Μυθύμνης κυρίου Χρυσοστόμου, ως τοποτηρητού της χειρεγούσης Μητροπόλεως Χίου Ψαρών και Νουσών, τον οποίον εκπροσωπώ αυτή τη στιγμή. Είμαι οπωσδήποτε υποστηριχτής κάθε ωραίας προσπάθειας που γίνεται για το φρούριο, διότι είμαι εφημέριος της ενεργείας φρουρίου και αλίμονο αν δεν υπεστήριζα κάθε τέτοια καλή προσπάθεια. Εύχομαι να ευοδοθεί η προσπάθεια όλων και βλέπω ότι από τη μια ιδρύεται ο Σύλλογος του Φρουρίου, από την άλλη η εθελοντική ομάδα, από την τρίτη πλευρά η Δημοτική Αρχή, από την τέταρτη η Αρχαιολογία που, όπως είπαμε, παρά τις παραδοξότητες που έχει, έρχεται και μας βοηθάει σε αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν είναι απέτηση όλου του κόσμου και του λαού βέβαια, διότι το φρούριο της Χίου δεν είναι ένας χώρος κενός σαν κάποια φρούρια που είναι μνημειακά μουσεία μόνο, αλλά είναι ένας ζωντανός χώρος και βλέπω ότι όλοι μαζί θα καταφέρουμε πολλά πράγματα. Εκφράζοντας το Δήμαρχο και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, θέλω να δώσω τα συγχαρητήριά μου στην ομάδα που επετέλεσε αυτό το έργο, γι' αυτό και σταθήκαμε συμπαραστάτες από την αρχή μέχρι την πραγματοποίησή του, και θέλω να τονίσω ότι αυτό που βλέπουμε σήμερα μου θυμίζει τη διαφήμιση «Το αδύνατο που γίνεται δυνατό». Όλα αυτά που μέχρι πρότινος μας φαινόταν τόσο μακρινά, τα βλέπουμε σήμερα να πραγματοποιούνται και είναι δίπλα μας. Σε στενή συνεργασία με την αρχαιολογία, εμείς σαν Δημοτική Αρχή θα προχωρήσουμε τόσο στις δεσμεύσεις να τις υλοποιήσουμε που έχουμε αναλάβει για την απόρριψη των αμαξιών από την Τάφρο για το στρώσιμο του γκαζόν. Το ίδιο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και στο βόρειο κομμάτι, και θέλω να καθησυχάσω και τους κατοίκους που ανησυχούν για τη σκόνη ότι πολύ σύντομα θα τακτοποιηθεί και εκεί το πρόβλημά τους, και να προχωρήσουμε επιτέλους να αναδείξουμε και με το φωτισμό του και με όλες τις άλλες δράσεις αυτό το πολύ σπουδαίο για μας μνημείο. Συγχαρητήρια και πάλι στην ομάδα, και θα προσπαθήσουμε μαζί της να ανοίξουμε και τις υπόλοιπες αυτές στοές που υπάρχουν μέσα στον οικισμό. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο. Δεν θέλω να πω αναλυτικά τις ευχαριστίες, είναι πάρα πολύς ο κόσμος. Απλά θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που μας τίμησε και παρευρέθηκε εδώ και μας βοήθησε για την πραγματοποίηση του στόχου μας. Ο στόχος αυτής της έκθεσης είναι το να ανοίγουν σιγά σιγά κομμάτια του κάστρου, να είναι ανοιχτά προς το κοινό, να βλέπουμε τι θησαυρός υπάρχει θαμμένος κάτω από τα χώματα, και σιγά σιγά λιθαράκι το λιθαράκι όλοι μαζί να προσπαθήσουμε στην ανάδειξη και στη διάσωση αυτού του κάστρου που δυστυχώς δεν μας μάθαν να αγαπάμε και να προσέχουμε, και γι' αυτό σιγά σιγά όλοι μαζί ο κόσμος είναι αυτός που θα μας βοηθήσει για να πετύχουμε κάτι ακόμα καλύτερο. Και σας ευχαριστούμε και εσάς πάρα πολύ που είσαστε εδώ.